μαλάκα, μακάρι να ήταν οι γυναίκες όπως ήταν η γιαγιά μου, ρε μαλάκα. Μακάρι. Οι γυναίκες δεν βαριούνται το κρεβάτι. Βαριούνται μόνο το κρεβάτι να γαμάς, κατάλαβες. Όχι, δεν κατάλαβα. Άμα γαμάς μια κοπέλα μόνο στο κρεβάτι, θα βαριεθεί η κοπέλα. Άμα τη γαμάς λίγο στην κουζίνα, λίγο στην τουαλέτα, λίγο σε κανένα βουνό, σε καμιά θέα, κατάλαβες. Ναι, ρε, γουστάρουν. Και γι' αυτό δεν βαριούνται. Ναι, αλλά εσύ ρε μπρο, θες να γαμάς σε θέα, σε βουνά. Τα γάμισα και αυτά όλα. Γάμισα τέτοια εγώ. Φουλ βουνά και θάλασσες και βράχια και ασανσέρ και μπαλκόνι και ταράτσι και σπίτια άλλων και σπίτια από άλλους και κτίρια άδεια και γάμισα τέτοια. Τώρα μαλάκα έχω πάει 27 χρόνια να πάω γαμάω στα εγκαταλελειμμένα να και στα σανσέρ, άλλες πολυκατοικίες. Τι μου λες ρε μαλάκα, άμα βαριέται να πάω γαμηθεί με κανέναν άλλον ρε μαλάκα Μίτζο. Καλά, όντως ισχύει αυτό. Άμα βαριέται θα βρούμε μια άλλη που δεν βαριέται να γαμιέται στο κρεβάτι. Μας δουλεύεις και εσύ τώρα. Αλλά κατάλαβες, πρέπει να κάνεις λίγο κάτι διαφορετικό. Τι μου λες ρε μαλάκα. Εγώ θέλω να τη γαμάω στο κρεβάτι που έχω δώσει 800 ευρώ για το γαμμένο το στρώμα και δεν μπορώ να κοιμηθώ άνετα. Και θέλω μαλάκα, δεν θα πάω γαμάω έξω μας σαν τον τρελό. Καλά, ισχύει. Όντως. Τι μου λες τώρα. Εντάξει, τώρα εμένα η αλήθεια δεν μου βγαίνει να γαμάω έξω. Εσένα δεν σου βγαίνει γενικά ρε αδερφέ. Τι λες, τις προάλλες εγώ γάμισα κάτι βράχια. Ρε μαλάκα, αυτό το προάλλες παίζει να έχει ένα χρόνο που λες. Έχει κανένα δίμηνο. Τι δίμηνο ρε. Έχω αγαμίσω 2,5-3 μήνες, είναι αλήθεια. Ναι ρε, βάλε κάτι ακόμα.